Δεν μπορώ να μιλήσω τώρα. Κάνω πρόβα το νηφικό μου. Είναι ωραίο. Γιατί τώρα του το έστειλε αυτό? Για να τον κάνει να ζηλέψει? Μπορείς να μου πεις πότε θα βγω? Κάνε λίγο υπομονή ακόμα. Εσύ δεν επέμεινες ότι η Βέρα δεν είναι καλά? Εμένα μου φαίνεται μια χαρά, έτσι νιώθω. Αλλά να μου επιτρέψει να έχω την αμφιβολία μου για αυτή τη γιατρό που πήγε και επέλεξε η Βέρα. Από πού τη βρήκε? Την κοιτάζω και προσπαθώ να τη βγάλω τρελή. Δεν μπορώ, είναι η μάνα του παιδιού μου. Ωραία, τίποτα άλλο. Ναι, έχουν βάλει και έναν δικηγόρο και μαζί το στείλουν όλο αυτό. Οπότε το παρατάς, έτσι. Ακυρώνω το σχέδιο, το σταματάω όλα τώρα. Κάνω ότι σε φωτίσει ο Θεός. Αλλά να ξέρεις ότι εγώ με σταυρωμένα χέρια δεν θα κάτσω. Ξέρουμε ότι τα πάντα είναι στημένα και ότι η νοσηλεία της είναι παραμύθι. Λοιπόν, το καταλαβαίνεις ότι θα σου κλείσουν την κλινική? Πάμε να φύγουμε τώρα. Έλα, τι λες, θα με ακολουθήσεις? Δηλαδή, αν ζητήσω παράταση, θα φύγεις? Εγώ την έχω πάρει την απόφαση μου. Κοίτα να πάρεις και εσύ τη δική σου. Είναι ο Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνε! Μαργαρίτα, τι δουλειάξε? Πού είναι το παιδί, πες μου, τι έχει, είναι καλά? Τι έγινε, ρε μαμά? Καλά είμαι, όπως βλέπεις. Αγόρι μου, μου είπαν ότι είσαι σε καταστολή. Δεν λέω ψέματα. Κάποιος μου είπε ότι το παιδί μου είναι σε καταστολή. Ποιος? Άσε τώρα, θα ανοίξουμε κουβέντα. Δεν τη βλέπεις τη γυναίκα μας, κοροϊδεύει. Εγώ της το είπα. Τι πες? Με λένε Ζωή Καρυπίδη. Είμαι η κόρη που εγκατέλειψες πριν τόσα χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Και μαζί με τον άντρα σου σκότωσες τον πατέρα μου. Στιγμές που επιστρέφει στο μυαλό μου, μέσα από το χθες να κυριεύει στο παρόν μου. Χωρίς να φταίς γίνεσαι λάθος όλο δικό μου. Και ενοχές που σ' αγαπώ κάποιες στιγμές χωρίς να θες, χωρίς να θες. Είναι στιγμές που η αλήθεια μοιάζει ψέμα. Είναι στιγμές που δεν μπορώ χωρίς εσένα. Είναι στιγμές. Εσύ, ποια είσαι? Η κόρη σου. Καλά άκουσες. Η Ζωή, η κόρη σου. Εσύ είσαι. Εγώ είμαι. Το μωρό που εγκατέλειψες στη Θεσσαλονίκη πριν τόσα χρόνια και ποτέ δεν έψαξες να το δεις. Εγώ είμαι, ναι, εγώ είμαι. Μπορώ να σου το αποδείξω. Τέρμα οι ψευτιές. Από σήμερα μόνο οι αλήθειες. Αυτό ήταν το φοβερό μυστικό που δεν μπορούσες να μου πεις. Αυτό ήτανε. Έχει μία κόρη, εμένα. Θα τα πεις εσύ, μητέρα, ή να τα πω εγώ? Μίλα λοιπόν! Έχω μια κόρη. Τη λένε Ζωή. Αυτό ήταν το μυστικό μου. Αλλά δεν ξέρω αν είναι αυτό το κορίτσι. Φυσικά και δεν το ήξερες. Πού να με ξέρεις? Έψαξες ποτέ να με βρεις? Ούτε μία φωτογραφία μου δεν είδες τόσα χρόνια. Συγγνώμη, τόσα χρόνια έχεις μια κόρη και την ακριβές. Και μας έπαιζες θέατρο εδώ μέσα τόσα χρόνια. Και όχι μόνο σε εμάς, δηλαδή και στον άντρα σου. Μακάρι να τελείωναν όλα μέχρι εδώ όμως. Έχουμε κι άλλα. Θα τα πεις εσύ, Ρίτα, ή να τα πω εγώ? Ωραία. Πριν 20 χρόνια έγινε και κάτι άλλο. Μία δολοφονία. Του Μάκη Τσαλίκη, του πατέρα μου. Που τον σκότωσες εσύ με τον άντρα σου. Θα συνεχίσετε εσείς, κύριε Κλωτηρά? Εμένα με ανακατεύεις, άκουσες? Τι είναι αυτό που λέει, μπαμπά? Δεν έχω ιδέα. Δεν θα καθίσεις τώρα να απολογηθώ σε ένα νιάνιαρο που λέει ότι το κατέβεις στο κεφάλι. Γιατί ψέματα λέω? Φυσικά και λες ψέματα. Μαζί το σκοτώσατε, μαζί το κάνατε. Συγγνώμη, δεν θα τη σταματήσει κανένας. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια όλα αυτά. Αλήθεια είναι. Δεν είναι αλήθεια. Όλα αυτά τα μηνύματα και τα σημειώματα και οι φωτοτυπίες ήταν όλα αλήθεια. Εσύ τα έστελνες, έτσι δεν είναι? Εγώ τα έστελνα. Ναι, εγώ τα έστελνα. Για να αποδείξω σε όλους την αλήθεια. Αλλά δεν την είδε κανείς. Εσείς με κάνατε να τα πω στα ίσια. Κωνσταντίνε, αυτή είναι η μάνα σου, δες την. Ελένη, σταμάτα. Ζωή! Ζωή, Ελένη, σταμάτα. Ζωή! Και δεν σταματάω. Αυτή είναι η μάνα σου. Αυτή με εγκατέλειψε πριν τόσα χρόνια και δεν έψαξε ποτέ να με βρει. Ρίτα! Μαργαρίτα, αυτή είναι! Να μας ζήσει. Θα τη χαιρόμαστε. Τι έχεις να πεις, Μαργαρίτα?
Μίλα επιτέλους, Μαργαρίτα. Αυτό ήταν λοιπόν. Φεύγεις από το σπίτι σου σαν την κλέφτρα για να μου κρύψεις ένα μυστικό που θα σε έκαιγε. Λοιπόν κάηκες. Εσύ του Πάρ' την κόρη σου και φύγε. έπρεπε να με καταλάβεις. Άσε με να σου εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσεις. Τι. Έχω ένα κορίτσι εδώ πέρα που λέει ότι είσαι η μάνα του όλα αυτά τα χρόνια. Και εγώ δεν έχω ιδέα. Και όσο για σένα, δεν ξέρω τι έχεις στο μυαλό σου. Αλλά εγώ δεν έχω καμία σχέση με φόνους. Αυτό θα το δούμε. Δεν έχουμε να δούμε τίποτα. Πάρ' την κόρη σου και φύγετε από εδώ. Πάρ' την κόρη σου και φύγετε από εδώ. Γιατί μιλάτε έτσι, κύριε Κροτηρά. Μαζί δεν το σκοτώσατε. Δεν θα μας πείτε πώς το κάνατε. Δεν δολοφόνησα κανέναν. Μόνη τους το έκανε αυτή η γυναίκα. Βρες το διάλο! Που μπήκε σπίτι μου να μου κάνεις τον εισαγγελέα. Σηκωφεί από εδώ. Τα βλέπεις, Κωνσταντίνε. Θυμάσαι τι σου έλεγα. Εσύ μεγάλωσες ευτυχισμένος εδώ μέσα και εγώ μεγάλωσα στον δρόμο. Αυτή είναι η μάνα μας. Έχουμε κοινό πρόβλημα. Μία μάνα δολοφόνο. Εγώ τον πατέρα μου δεν το γνώρισα. Όσο και το δικό σου. Όμοιος με τη μάνα μας. Ρε στα σακίδια! Θα μου πεις και δολοφόνο! Δεν έχω καμία σχέση με αυτά! Έχεις! Άντε χάσου! Λοιπόν, σταματήστε όλοι! Δεν θέλω να ακούω κανένα σας πια! Ακούτε! Και σένα, Ζωή! Φτάνει! Τι έγινε, τι σε ήθελε. Κάποιος έμαθε για σένα και εκβιάζει. Τι. Της τηλεφωνήσανε και της είπαν ότι όλο αυτό με την ασθένειά σου είναι στημένο και ότι θα της κλείσουν την κλινική. Τι λες τώρα, ποιος μπορεί να το ήξερε αυτό. Εκτός από εμάς και τον πατέρα σου, μάλλον ο Ανδρέας. Τι πιστεύεις ότι. Δεν το αποκλείω από τη στιγμή που μου είχες πει και τις δικές σου υπόνοιες. Γι' αυτόν. Μάλιστα. Ο Ανδρέας δηλαδή μας τρομοκρατεί. Ποιος άλλος θα μπορούσε να κάνει το τηλέφωνο. Το πιστεύω. Είναι τρομερό πόσο με ξέρει. Είναι λες και είναι μέσα στο μυαλό μου, μέσα στις σκέψεις μου, ξέρει τις κινήσεις μου, τα πάντα. Είναι πάντα μπροστά από μένα. Τι θα κάνουμε τώρα. Καταρχήν, ηρέμησε. Πώς να ηρεμήσω, τι λες. Θα ξεσκεπαστούν όλα. Θα πάρουμε στο λαιμό μας και τους γιατρούς. Μην ανησυχείς. Ήδη μίλησα με τη γιατρό και την έχω ενημερώσει για τα πάντα. Εξάλλου, έχουμε και τη μαρτυρία του πατέρα σου. Νομικά είμαστε καλυμμένοι. Είσαι σίγουρος. Ναι. Αυτό που με ανησυχεί είναι ότι το μήνυμα είναι για σένα. Και εδώ έχουμε μια αντίφαση. Από τη μία, ο άντρας σου είναι μέσα στην αγάπη μαζί σου και περιμένει πότε θα βγεις, και από την άλλη κάνει ένα απειλητικό τηλεφώνημα. Τι να πω. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Μας προειδοποιεί. Προειδοποιεί ότι το κατάλαβε. Του παίζει ερωτευμένος για να ρίξει στάχτη. Και προειδοποιεί ότι το κατάλαβε. Δύο συμπεριφορές, ένα πρόσωπο. Αυτός είναι πίσω απ' όλα. Ο Ανδρέας. Πέτρο, πρέπει να σου μιλήσω. Μια στιγμή, δεν έχετε να πείτε τίποτα. Όχι εδώ μέσα τουλάχιστον. Αλλού. Να πάτε αλλού για να ξεκαθαρίσετε τους λογαριασμούς σας. Λίδα, δεν κατάλαβα. Εδώ μέσα είναι το σπίτι μου. Το σπίτι της μητέρας μου. Εγώ αποφασίζω τι γίνεται εδώ μέσα. Λοιπόν. Δεν το πιστεύω. Καλύτερα είναι να το πιστέψεις όμως. Ως τώρα ήσουν εσύ ο αρχηγός της οικογένειας. Αλλά δεν το άξιζες. Πρώτον, γιατί κουβάλισες εδώ μέσα αυτήν. Και δεύτερον, γιατί και εσύ έχεις λερωμένη τη φωλιά σου. Λίδα, σταμάτα! Όχι, δεν σταματάω, δεν έχεις κανένα δικαίωμα να μου λες πια τι θα κάνω. Στο αφαιρώ εγώ από αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, δεν σας θέλω μέσα στο σπίτι μου και οι δυο έξω. Τώρα. Εγώ ό,τι είχα να πω το είπα. Φεύγω. Όχι, όχι, δεν έχεις να πας πουθενά. Εδώ θα μείνεις να μας τα πεις όλα. Ίσως άλλη στιγμή. Καμία άλλη στιγμή, τώρα είναι η στιγμή. Στο κάτω-κάτω εσύ δεν φταίς για τίποτα. Άσε, φεύγω εγώ. Αυτά προσπαθούσα να αποφύγω, Πέτρο. Γι' αυτό δεν σας είχα μιλήσει τόσο καιρό. Αν δεν ήθελες να συμβεί αυτό, θα έπρεπε να έχεις μιλήσει από την αρχή. Και τότε ίσως το αντιμετωπίσαμε αλλιώς. Όχι να τα ρίξουμε στη μικρή τώρα. Λοιπόν, έξω από το σπίτι μου και οι δυο σας τώρα. Γιατί μου το έκανες αυτό, παιδί μου, γιατί. Εσύ το έκανες αυτό στον εαυτό σου, μάνα. Η
Γιατί μου το έκανες αυτό, παπά? Γιατί? Εντάξει, αυτή δεν μου είναι τίποτα. Ποτέ της δεν μου ήταν. Εσύ όμως γιατί? Γιατί έπρεπε να χάσω και σένα? Πρέπει να καταλάβεις ότι αυτή η κατηγορία εναντίον μου δεν ευσταθεί. Πρέπει να το καταλάβεις αυτό. Σας παρακαλούσα και τους δυο να μου μιλήσετε τόσο καιρό, σας εκλιπαρούσαν τίποτα. Κρατούσατε το στόμα σας κλειστό. Γιατί προφανώς είχατε αυτό το μυστικό μεταξύ σας και έπρεπε να καλύπτετε το ένα στον άλλον. Να λοιπόν και η εξήγηση. Λειτουργεί σαν θερμό και βγάζεις αυθαίρετα συμπεράσματα. Ναι. Σου μοιάζω σε αυτό. Με τη διαφορά ότι εγώ ακούω. Και αυτή τη στιγμή θα ακούσω τη ζωή. Μόνο τη ζωή. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Πέτρο, πρέπει να μιλήσουμε. Μαργαρίτα, πήγε. Άκουσε με λίγο. Δεν έχουμε να πούμε απολύτως τίποτα. Δεν μπορούσα να μιλήσω μπροστά σου. Μαργαρίτα, δεν θέλω ούτε να σε βλέπω, το κατάλαβες? Σε παρακαλώ. Ούτε να σε βλέπω. Παράτα με! Σε παρακαλώ, ηρέμησε. Ώστε εσύ τώρα είσαι αδερφή μου. Ναι. Είμαστε αδέλφια. Μπορεί να χάνεις 2 γονείς, αλλά κερδίζεις μία αδελφή. Βιάζεσαι. Βιάζεσαι να καταδικάσεις. Δεν σε ενδιέφερε να ακούσεις, μόνο να μιλήσεις. Μόνο αυτό ήθελες. Μην τα βάζεις μαζί μου. Καταλαβαίνεις ότι ήταν ο χειρότερος τρόπος για να μας το πεις όλο αυτό? Έπαιξες μαζί μας. Δεν είσαι καλύτερη από αυτούς, Ζωή ή Ελένη. Πώς θέλεις? Δεν ήταν εύκολο, Κωνσταντίνε, καθόλου εύκολο. Λοιπόν, τα είπες. Τελειώσαμε για απόψε. Κωνσταντίνε, για σένα είναι οι γονείς σου. Ο πατέρας σου και η μητέρα σου και δεν πρόκειται να αλλάξει. Ό,τι και να γίνει. Εγώ τον πατέρα μου δεν τον γνώρισα. Καταλαβαίνεις τι κενό είναι αυτό? Το δικό μου το κενό το καταλαβαίνεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αδερφούλα. Δεν είναι έτσι, καταλαβαίνω. Έλα στη θέση μου. Έτσι είναι και τελειώσαμε. Και καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά. Δεν χρειάζομαι άλλες εξηγήσεις. Φτάνει για σήμερα. Η αλήθεια πονάει. Και το μίσος τυφλώνει. Και σένα το μόνο που σε νοιάζει, το μόνο ήταν να εκδικηθείς τη μάνα σου. Τίποτα άλλο. Δεν σε νοιάξε για κανέναν και για τίποτα. Δεν είναι έτσι. Κι όμως έτσι είναι. Λοιπόν, τέλος για σήμερα και φεύγω γιατί θα σου πω πολύ χειρότερα πράγματα. Ζωή, το καταλαβαίνω. Μην το παρεξηγείς. Προσωπικά συμφωνώ μαζί του, αλλά όλοι οι χειρισμοί σου ήταν λάθος. Ίσως. Λοιπόν, Ζωή. Είναι η ώρα να μας τα πεις όλα. Θα σας τα πω. Δεν μου λες, Μάρθα, εσύ τα ήξερες όλα αυτά? Εγώ... Η κυρία Μάρθα, γιατί να τα ήξερε, δεν έχει λόγο. Καλή προσπάθειά σου να την καλύψεις. Αλλά εγώ είμαι σίγουρη ότι η Μάρθα ήξερε. Μάρθα? Σταμάτα, Ελίδα. Συνωμοσίες, θεωρίες. Πώς να τα ξέρει όλα αυτά η Μάρθα? Πώς τους μπλέκεις έτσι, δηλαδή? Εγώ τους μπλέκω τους ανθρώπους, Στέφανε, ή μόνοι τους μπλέκονται? Δεν μου λες? Ξέρεις ότι εγώ τα χάνω όταν ανακαλύπτω ότι παιχνίδια παίζουν πίσω από την πλάτη μου. Και πως εγώ είμαι το μεγαλύτερο κορόιδο από όλους. Καταλαβαίνεις τι εννοώ, βέβαια, Όχι, Λίδα, δεν καταλαβαίνω. Εντάξει, δεν πειράζει, ας το άλλη ώρα αυτό. Στο κάτω-κάτω δεν την κατηγόρησα τη Μάρθα. Τι της είπα, μια ερώτηση της έκανα. Εσύ γιατί την υπερασπίζεσαι, τι είσαι δικηγόρος, νόμιζα ότι είσαι καθηγητής. Τέλος πάντων. Ζωή. Συγγνώμη, κυρία Λιδά. Πραγματικά συγγνώμη. Εντάξει. Ας τα πάρουμε όλα από την αρχή. Πες μας.
Οπότε τώρα τα ξέρουμε όλα. Ψέματα, ψέματα, ψέματα. Κάθε μέρα κι άλλα ψέματα, μέχρι που φτιάχτηκε ένα τεράστιο βουνό από ψέματα. Τόσους μήνες, τόσα χρόνια, κάθε μέρα θέατρο εδώ μέσα. Και εμείς ήμασταν οι θεατές. Ή τα θύματα. Ευτυχώς τώρα τέλειωσε και ξέρουμε τι μας γίνεται. Έπρεπε να το κάνω. Δεν γινόταν να μην το κάνω. Δεν μπορούσα να συνεχίσω τη ζωή μου, το όφιλα στον εαυτό μου. Δεν μου λες, Ζωή. Εντάξει, ότι είσαι κόρη της Μαργαρίτας δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Πώς είσαι τόσο σίγουρη όμως ότι η Μαργαρίτα και ο πατέρας μου σκότωσαν το δικό σου, πώς το ξέρεις? Αυτή η γυναίκα στη φυλακή μπορεί να είπε ψέματα. Δεν είχε λόγο να πει ψέματα. Κάποιοι τους βοήθησαν για να το κάνουν, κάποιοι το κουκούλωσαν. Έτσι κάνουν συνήθως οι άνθρωποι της νύχτας. Δεν τους ξέρετε, αλλά κατά βάθος είναι φοβισμένα στόματα, τίποτα παραπάνω. Ναι, αλλά για να κατηγορήσεις κάποιον μέσα σίγουρα πρέπει να έχεις αποδεικτικά στοιχεία. Τα οποία εσύ δεν διαθέτεις. Οι αποδείξεις που ίσως υπήρχαν, χάθηκαν. Αλλά εμένα μου φτάνει που η αλήθεια βγήκε στο φως. Που δεν θα μπορούν να ηρεμήσουν. Που δεν θα μπορούν να κλείσουν μάτι γιατί θα ξέρουν ότι το μυστικό τους το ξέρουν και οι υπόλοιποι τώρα πια. Και σε ικανοποιεί αυτό? Ναι. Γιατί αυτοί ευθύνονται για την δική μου δυστυχία. Είναι καλό να βλέπεις αυτούς τους ανθρώπους να χάνουν τη βολή τους, την ηρεμία τους. Δεν είναι εκδίκηση. Είναι δικαιοσύνη. Και τι σκοπεύεις να κάνεις τώρα? Φεύγω. Θέλω να φύγω τώρα από αυτό το σπίτι. Περίμενε. Πού θα πας? Μείνε εδώ. Μέχρι να σκεφτούμε τι θα κάνουμε. Δεν νομίζω ότι ο Κωνσταντίνος θέλει να με δει. Ναι, αλλά μην κάνεις αυτό που κατηγορείς τη μητέρα σου. Κλείνεις τα μάτια και εξαφανίζεσαι. Μίλα του. Ο Κωνσταντίνος ξέρει να ακούει. Απλά θέλει χρόνο. Μείνε. Το θέλω κι εγώ. Έψαξες ποτέ να με βρεις? Ούτε μία φωτογραφία μου δεν είδες τόσα χρόνια. Αυτό ήταν το φοβερό μυστικό που δεν μπορούσες να μου πεις. Αυτό ήτανε. Έχει μία κόρη εμένα. Θα τα πεις εσύ μητέρα ή να τα πω εγώ? Μίλα λοιπόν! Έχω μια κόρη. Τη λένε Ζωή. Αυτό ήταν το μυστικό μου. Πριν 20 χρόνια έγινε και κάτι άλλο. Μία δολοφονία. Του Μάκη Τσαλίκη, του πατέρα μου. Που τον σκότωσες εσύ με τον άντρα σου. Μέρα μου να κατέβεις, άκουσες? Είναι αυτό που λέει. Δεν έχω ιδέα! Δεν θα καθίσεις τώρα να απολογηθώ σε ένα νιάνιαρο που λέει ότι το κατέβει στο κεφάλι. Γιατί ψέματα λέω. Φυσικά και λες ψέματα. Μαζί το σκοτώσατε, μαζί το κάνατε. Ως τώρα ήσουν εσύ ο αρχηγός της οικογένειας. Αλλά δεν το άξιζες. Πρώτον γιατί κουβάλισες εδώ μέσα αυτήν και δεύτερον γιατί και εσύ έχεις λερωμένη τη φωλιά σου. Είδα σταμάτα! Είδα σταματάω, δεν έχεις κανένα δικαίωμα να μου λες πια τι θα κάνω. Στο αφαιρώ εγώ από αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, δεν σας θέλω μέσα στο σπίτι μου και οι δυο έξω, τώρα. Το ξέρεις ότι η Ζωή δουλεύει στο σπίτι μου. Γι' αυτό ερχόσουν εκεί συνέχεια. Εσύ την έμπασες στην οικογένειά μας. Δικιά σου ήταν η ιδέα να πέσεις πάνω στο αμάξι του Πέτρου για να την πάρεις στην κλινική. Περίμενε που πήρες δρόμο. Τι πάρα από μ' άρεσε αυτές να πούμε που λες. Είναι δυνατόν να κάνω εγώ τέτοια πράγματα? Τι λες, πας καλά? Τα σκέφτεσαι σου φεύγουνε.
Να σου πω, σταμάτα να με κοροϊδεύεις, γιατί είμαι έτοιμη να σκοτώσω άνθρωπο. Εσύ. Εσύ ήθελες να με καταστρέψεις, ομολόγησέ το τώρα. Τι να ομολογήσω. Είναι δυνατόν να κάνω τέτοια πράγματα εγώ. Η ζωή τα έκανε μόνη τη. Τι είχα να κερδίσω εγώ, πες μου τι είχα να κερδίσω να πούμε. Πες μου. Ζήλευες γιατί ήμουνα με τον Πέτρο και όχι με σένα. Δεν άντεχες να υποφέρεις ότι είμαι με κάποιον άλλον. Εντάξει, το παραδέχομαι και το ξέρεις πολύ καλά. Εγώ τράβαγα ζόρι με σένα. Αλλά είναι δυνατόν να στήσω τέτοια μόντα για να σου κάνω το σπίτι άλλο κάτω να πούμε. Να βάλω το παιδί μου να στήσει τέτοια ιστορία. Το παιδί μου μεγάλωσα. Με έχεις ικανό. Με έχεις ικανό, έτσι. Απλά δεν έχω εμπιστοσύνη πια σε κανέναν. Και ο Πέτρος που λέγε ότι με λάτρευε, με πέταξε σαν σκουπίδι στο δρόμο μόλις είδε ότι όλα είναι σκούρα. Ναι, μωρέ, είναι όλοι αυτοί οι κακοί άνθρωποι γύρω σου. Όλοι οι κακοί, εσύ η τέλεια και έχουν βαλθεί αυτοί να σε καταστρέψουν. Εντάξει, ρε φίλε, θα φύγω να μη σε ενοχλώ κιόλας. Ακούω όλο αυτόν τον καιρό ήταν μέσα στο σπίτι σου, ρε παιδί. Ναι, μέσα στο σπίτι μου και περίμενε την κατάλληλη στιγμή να ρίξει το δηλητήριό της. Να σου πω, δηλητήριο έχουν τα φίδια, όχι η ζωή, το κατάλαβες. Τώρα αν ο πόνος της γύρισε σε τσαντίλα, δεν της δίνω κι άδικο. Σου εμπιστεύτηκα το παιδί μου να το μεγαλώσει σαν φυσιολογικό άνθρωπο και όχι να την κάνεις αλυτάκι. Ένα αλυτάκι είναι που θέλει να κάνει κακό στη μάνα του. Λέω, μην τη λες έτσι, μην τη βρίζεις, το καταλαβαίνεις, δεν γουστάρω να ακούω να τη βρίζεις. Αλυτάκι. Τη μάνα του, ποια μάνα του μωρός, είδε ποτέ. Μπροστά της είδε ποτέ, ούτε ζωγραφιστή να πούμε. Άντε σηκω παράτα μας ήσυχος τώρα, άντε. Εντάξει, θα φύγω. Το λες, αλλά δεν το κάνεις. Ώστε εσύ τα ξεκίνησες όλα. Εσύ είσαι λοιπόν το κοριτσάκι που ξεγέννησα. Εσείς με ξεγεννήσατε. Ναι. Ήμουν εκεί δίπλα στη μαμά σου και τη βοηθούσα. Και μετά βγήκε ένα μωράκι τόσο δα. Και ήσουν εσύ. Δεν το ήξερα. Ήταν και ο Θωμάς εκεί. Γι' αυτό δέσατε έτσι με την Ναταλία. Κάτι σας έδαινε από παλιά. Την Ναταλία είναι μυστήριο, είναι περίεργο. Ναι. Εγώ από την πρώτη στιγμή που ήρθες κάτι κατάλαβα ότι κρύβεις κι εσύ κάτι. Αλλά γιατί βρε κορίτσι μου, γιατί δεν ήρθες να μου μιλήσεις σε μένα? Θα είχαν γίνει αλλιώς τα πράγματα. Τώρα τιναχτήκαν οι ζωές όλων στον αέρα. Δεν με ενδιαφέρουν οι ζωές των άλλων. Όταν δεν νοιάστηκε κανένας για τη δική μου τη ζωή. Μόνο για τον Κωνσταντινό. Μόνο για τον αδελφό μου στεναχωριέμαι. Προσπάθησα να την καταλάβεις. Ήταν τότε μικρό κορίτσι. Φοβήθηκε. Κυρία Μάρθα, μην προσπαθείτε να τη δικαιολογήσετε. Μπορούσε να με πάρει στην αγκαλιά και να έρθει στην Αθήνα. Αλήθεια. Εσείς ξέρετε για τον φόνο του Τσαλίκη? Όχι. Ήξερα ότι είχε σχέση μαζί του, αλλά για το φόνο όχι. Αν ισχύει πάντως αυτό που σκέφτομαι, νομίζω ότι θα τρελαθώ. Για ποιο πράγμα μιλάς? Έψαχνα τόσο καιρό να βρω γιατί αυτοκτόνησε η μητέρα μου. Λοιπόν, ίσως αυτή να είναι η απάντηση. Πολύ απλά μπορεί να τα έμαθε όλα. Να ήξερε ότι αυτοί οι δύο σκότωσαν κάποιον, να μην το άντεξε και γι' αυτό να αυτοκτόνησε. Στάσου, λέει, να μην το προχωράς τόσο πολύ. Γιατί όχι? Τόσο καιρό είμαστε μέσα στο σκοτάδι. Και ξαφνικά τι γίνονται, έρχονται στο φως πράγματα τρελά. Τρομερά πράγματα. Τόσα ψέματα τόσο καιρό, πώς είναι δυνατόν, Χριστέ μου? Και εσύ τι έκανες? Τι έκανα?
Πήρες το μέρος της Μάρθας. Πήρες θέση. Λίδα, ήσουν μέσα στα νεύρα. Άλλα είπα εγώ, άλλα κατάλαβες. Καθόλου. Η Ζωή πήγε να καλύψει τη Μάρθα και αυτό κάτι σημαίνει, δεν το είδες? Λίδα, μη βγάζεις πράγματα από το νου σου. Τι σχέση μπορεί να έχει η Ζωή με τη Μάρθα? Εκτός από ότι δουλεύουν στο ίδιο σπίτι. Καλά, άστο. Άλλο ήθελα να πω έτσι κι αλλιώς. Ωραία, πες επιτέλους τι θες να πεις. Ωραία, δεν μου αρέσει να με κοροϊδεύουνε. Δεν μου αρέσει να παίζουν παιχνίδια πίσω από την πλάτη μου. Να μου λένε ότι με αγαπάνε και μόλις γυρίσω να αλλάζουν όλα. Αχ, Λίδα, μακάρι να μπορούσα να καταλάβω τι εννοείς. Άστο, δεν πειράζει, έτσι κι αλλιώς είναι άλλη ιστορία αυτή. Με έχεις μπερδέψει, Λίδα. Για ένα πράγμα μόνο είμαι απόλυτα σίγουρη αυτή τη στιγμή. Ότι είμαι μόνη μου. Δεν είναι φυσιολογικό από τη στιγμή που έφυγε ο πατέρας σου? Τόσο μόνο. Όχι, δεν είσαι. Είμαι κι εγώ μαζί σου. Είσαι. Φυσικά, είμαι. Τότε γιατί... Τι επιτέλους, πες το! Τίποτα, στο είμαι πάρα πολύ ταραγμένη. Πού πας? Κάτι πρέπει να κάνω. Δεν μπορώ να κάθομαι εδώ πέρα και να περιμένω απαντήσεις που δεν έρχονται. Πρέπει να πάω να τις βρω μόνη μου. Δεν έπρεπε να σε ρωτήσω για τον καθηγητή. Τι γκάφα ήταν κι αυτή που έκανα. Συγγνώμη, ρε Ναταλία, αλλά πού να φανταστώ ότι θα τα άκουγε ο Μάριος. Δεν πειράζει. Ό,τι έγινε, έγινε. Είχες πρόβλημα μαζί του? Μου έκανε μια μικρή σκηνή, με ανέκρινε για τον Στέφανο. Αλλά εντάξει, τίποτα σοβαρό. Είναι λίγο ζηλιάρης απλά ο Μάριος. Αυτό σημαίνει ότι είναι φουλ ερωτευμένος μαζί σου. Δεν ήταν ανάγκη να το μάθω με αυτόν τον τρόπο. Τσακωθήκατε? Όχι, όχι. Πάλι καλά. Εγώ νόμιζα ότι θα γινόταν χαμός. Γενικώς ο Μάριος με αγαπάει πολύ και μου συμπεριφέρεται και πάρα πολύ καλά. Ευτυχώς. Γιατί δεν κοιμήθηκα όλο το βράδυ από την αγωνία και τις τύψεις. Να προσέχεις τι λες και πότε το λες. Εντάξει. Η Δανάη ήταν αυτή. Κατάλαβες. Ήταν εκεί μέσα, γι' αυτό μάθαινε τα πάντα, γι' αυτό ήξερε τα πάντα. Με λεπτομέρειες. Δούλευε εκεί μέσα. Να. Τι ναι ρε, το ξέρεις. Το ξέρεις. Το ξέρεις. Και δεν είπες τίποτα σε μένα. Σε μένα. Κατάλαβα ότι θέλει να το κρατήσει κρυφό. Τι να πω πραγματικά, δηλαδή... Έχω μείνει ενεός. Την ξέρεις τη λέξη? Αυτό που ξέρω είναι ότι τέλειωσα με τη ζωή. Μέχρι εδώ ήταν, τέρμα. Να σου πω... Μην το κάνεις αυτό. Μην το κάνεις αυτό. Ρε, σ' αγαπάει το κουνάβι. Κι εγώ το αγαπάω. Λοιπόν. Δεν αντέχω άλλο να το ζω αυτό το πράγμα. Είναι ένα καθημερινό θρίλερ. Το αποφάσισα. Θα φύγω. Να σου πω... Εάν την αφήσεις τώρα θα γίνει κομμάτια, στο λέω. Θα γίνει κομμάτια. Έχουν πάθει καταστροφή. Άστο καλύτερα, να το σταματήσουμε εδώ. Μην το τσιτώνεις άλλο. Μόνος σου είσαι εδώ? Ναι, μόνος. Ωραία, γιατί ήθελα να σου μιλήσω. Ήθελα να σε ρωτήσω κάποια πράγματα. Τι θες να μάθεις, Λίδα? Λοιπόν, η Μαργαρίτα έχει μία κόρη. Που μας την έκρυβε τόσο καιρό και εμφανίστηκε ξαφνικά. Μια κοπέλα που δούλευε στο σπίτι μας είναι κόρη της Μαργαρίτας. Μάλιστα. Ζωή, τη λένε. Η Ζωή λοιπόν πιστεύει ότι ο πατέρας μου μαζί με τη Μαργαρίτα σκότωσαν το δικό της πατέρα. Έχουν κάποια βάση αυτές οι κατηγορίες? Η μητέρα μου ήξερε κάτι γι' αυτό? Εσύ πες μου τι ξέρεις. Στο είπα 100 φορές. Μην τα ψάχνεις. Δημοσθένη, πρέπει να ξέρω. Πρέπει να καταλάβω τι συμβαίνει. Σε παρακαλώ να μου πεις ό,τι ξέρεις. Ξέρεις. Το βλέπω στα μάτια σου. Πες μου σε παρακαλώ αυτό που ξέρεις. Η Κλέρη, η μητέρα σου,
ήξερε για το δεσμό του Πέτρου με αυτό το γυναίο. Ο Πέτρος αναγκάστηκε για ένα διάστημα να διακόψει αυτή τη σχέση. Το τι έγινε μετά για όλα τα υπόλοιπα, τι ήξερε και τι όχι, πρέπει να το κουβεντιάσεις με τον πατέρα σου. Γιατί εσύ δεν ξέρεις? Δεν ξέρεις σίγουρα? Όχι. Δημοσθένη, βοήθησέ με. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πρέπει να διασταυρώσω κάποιες πληροφορίες. Έχω ένα τεράστιο μπέρδεμα μέσα στο κεφάλι μου αυτή τη στιγμή, το καταλαβαίνεις? Βοήθησέ με. Ναι, σε καταλαβαίνω, αλλά πρέπει και εσύ να καταλάβεις ότι μερικά πράγματα, μερικές πληροφορίες τις ακούω κι εγώ πρώτη φορά. Τι συμπέρασμα βγάζει δηλαδή? Ότι η μικρή είναι κόρη του Τσαλίκη και γι' αυτό την έκρυβε η Μαργαρίτα. Ναι, γιατί εσύ υποψιάζεσαι κάτι άλλο? Όχι. Γιατί με ρώτησες τότε? Κάτι άλλο υποψιάζεσαι, Όχι, κορίτσι μου, όχι. Όχι. Η μικρή είναι κόρη του Τσαλίκη, αυτό πιστεύω κι εγώ. Α, λουλούδια. Τα αγαπημένα σου. Πώς είσαι? Πώς με βλέπεις? Μια χαρά. Φαίνεται μου κάνει καλό η κλινική. Τι λες? Μήπως να εγκαταστηθώ μόνιμα εδώ? Τι βλακίες είναι αυτές που λες? Αναρωτιέμαι, θα αλλάξει κάτι για μας τους δυο αν βγω ή όχι από την κλινική? Τι θες να πεις? Νομίζω ότι πρέπει να χωρίσουμε. Θα αστείευεσαι. Όχι, μιλάω πολύ σοβαρά. Θέλω να χωρίσουμε. Τι είναι αυτά που λες, πώς σου ήρθε τώρα αυτό? Το σκέφτηκα πολύ. Είχα πολύ χρόνο εδώ μέσα. Είναι καλύτερη λύση. Είσαι με τα καλά σου. Όχι, με τρελή. Με βούλα. Και αυτό ακριβώς θέλω, Ανδρέα, για σένα. Να σε απαλλάξω από το βάρος να είσαι παντρεμένος με μια τρελή. Βέρα, τι συμβαίνει? Το αποφάσισα. Οριστικά και τελεσίδικα. Κοίτα, αυτό δεν είναι κάτι που μπορείς να το αποφασίσεις από μόνη σου. Δεν το συζητάω καν, εντάξει? Δεν σε θέλω πια. Και νομίζω ότι θα μου αλλάξει γνώμη, γελιέσαι. Θα μου δώσει το διαζύγιο, θες δεν θες. Υπάρχει και ένα παιδί στη μέση, το ξεχνά. Αυτό είναι. Γιατί δεν το λες, μένεις μαζί μου για το παιδί. Γιατί δεν το παραδέχεσαι? Δεν είναι έτσι και το ξέρεις. Λες ψέματα, Ανδρέα. Λοιπόν, θα σου πρότεινα να ξεχάσεις το παιδί μας. Αποκλείεται, δεν πρόκειται να ξεχάσω ούτε το παιδί ούτε εσένα. Γι' αυτό λοιπόν κοίτα να ξεχάσεις εσύ το διαζύγιο. Θέλω να ηρεμήσω και μαζί σου δεν γίνεται αυτό. Βέρα, λογικέψου. Λογική είμαι, ακόμα. Δεν θα σε αφήσω να με τρελάνεις. Μη μιλάς έτσι, μου μιλάς σε αυτόν τον τόνο. Θα σου μιλάω όπως θέλω, Ανδρέα. Λοιπόν, σήκω, φύγε και μην ξανάρθεις αν δεν μου δώσεις το διαζύγιο. Έλα. Ευτυχώς σε πετυχαίνω εδώ. Θέλω να σου μιλήσω. Τι συμβαίνει? Η Βέρα μου ζήτησε διαζύγιο. Θέλει διαζύγιο? Ναι. Πώς έτσι ξαφνικά? Το δουλεύει καιρό, λέει, στο μυαλό της. Τέλος πάντων, δεν πρόκειται να της το δώσω όσο και αν χτυπιέται. Και αν επιμένει? Θα το καθυστερήσω όσο μπορώ. Την αγαπάω τη Βέρα, Δημοσθενή. Δεν θέλω να τη χάσω για ένα καπρίτσιο. Μήπως είναι όντως διαταραγμένη? Μια χαρά είναι το μυαλό της. Καλύτερο για το δικό μου και το δικό σου. Απλά της την έχει δώσει εκεί μέσα και παραλογίζεται κάπου. Πώς είσαι τόσο σίγουρος ότι είναι παροδικό? Έτσι πιστεύω.
Δημοσθένη, σε παρακαλώ, πρέπει να με βοηθήσεις. Πρέπει να της εξηγήσεις ότι το διαζύγιο δεν λύνει τα προβλήματα, απλά δημιουργεί κι άλλα. Ωραία. Ωραία, θα της μιλήσω, αλλά δεν σου υπόσχομαι τίποτα. Αν εκείνη το έχει πάρει απόφαση και δεν υποχωρεί με τίποτα... Δημοσθένη, πρέπει να κάνεις το παν για να της αλλάξεις γνώμη. Έχεις υποχρέωση, όχι μόνο σαν πατέρας της και σαν παππούς της κόρης μας, αλλά επειδή και εσύ έδωσες τη συγκατάθεσή σου για να μπει μέσα στην κλινική. Εγώ πιστεύω ότι αυτό φταίει για όλα. Είναι σαν φυλακισμένη εκεί μέσα και τα βλέπει όλα μαύρα. Εγώ ευθύνομαι που έδωσα τη συγκατάθεσή μου, η ίδια δεν το ζήτησε. Ήτανε πάρα πολύ απότομο όλο αυτό. Βιάστηκα πάρα πολύ να το κάνω και δεν ήθελα να γίνει έτσι. Εσύ όμως με πίεσες και δεν ήθελα να φύγεις, γι' αυτό το έκανα. Το τσάκισα το καημένο το παιδί. Τι μου έφταιγε ο Κωνσταντίνος, Το τσάκισες όπως οι άλλοι τσάκισαν εσένα. Όμως νιώθω ότι όλα αυτά έπρεπε να τα ξανασκεφτείς. Ρε Νικόλα, με πίεζες ρε Νικόλα, με εκβίαζες σχεδόν, το καταλαβαίνεις, δεν ήθελα να φύγεις. Λέω, όλα αυτά πρέπει να τα ξανασκεφτείς. Τι εννοείς? Όλο οι άλλοι σου φταίνε. Εσύ δεν αναλαμβάνεις ποτέ την ευθύνη των πράξεων σου. Εσύ το στήσες όλα αυτά, έτσι. Με έβαλες σε ένα δίλημμα. Σε ένα τεράστιο δίλημμα και εγώ πήγα και τα έκανα σκατά. Ζωικό αυτό. Εσύ ήθελες εκδίκηση. Την πήρες, ωραία. Τώρα τι άλλο θέλεις? Άντε πάμε να φύγουμε. Δεν μπορώ να φύγω. Πρέπει να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα. Α, ωραία. Θέλεις να ανοίξεις καινούργιες παρτίδες, έτσι. Λοιπόν, εγώ δεν το αντέχω άλλο. Αυτό στο λέω να το ξέρεις. Καταλαβαίνεις, παιδάκι μου, ότι νιώθω τύψεις. Τύψεις για ποιον? Για τον Κωνσταντίνο, για ποιον? Αυτό το παιδί ζούσε μέσα σε ένα χρυσό κλουβί. Και εγώ έτσι στα καλά καθούμενα πήγα και του τα γκρέμισα όλα. Όχι, εγώ θέλω να κάτσω να τον βοηθήσω. Τώρα, αν εσύ θες να φύγεις, φύγε. Μπορεί να είναι καλύτερο για σένα, τι να σου πω. Μπορεί όντως να σου είμαι κι εγώ βάρος. Δεν ξέρω. Ζητάς διαζύγιο τον Ανδρέα. Ναι. Δεν μπορώ να μένω στο ίδιο σπίτι μαζί του. Δεν θέλω. Και με το παιδί τι θα γίνει με την Έλσα? Θα τακτοποιηθεί και αυτό. Δεν θα είναι το πρώτο παιδί που θα έχει χωρισμένους γονείς. Δεν βγάζω άκρη τι συμβαίνει ανάμεσα σε σένα και τον Ανδρέα. Είναι σαν να το παίζεις ένα κρυφτούλι. Τι ήθελες και κρύφτηκες σε αυτή την κλινική αφού δεν είχες τίποτα? Τι εννοείς? Απ' την αρχή είχα καταλάβει ότι δεν είσαι τρελή. Έπαιζε ένα παιχνίδι και εγώ δέχτηκα το παιχνίδι σου. Τι ακριβώς θες να μάθεις, Βέρα? Τα ξέρεις όλα απ' την αρχή? Ναι, τα είχα καταλάβει. Συγγνώμη, μπαμπά, δεν στο είπα γιατί δεν ήθελα να σε ανακατέψω σε όλο αυτό. Ωραία. Πες μου τώρα. Δεν μπορώ. Με πιέζεις. Άκου, Βέρα. Έχω βαρεθεί τα παιχνίδια σου. Άλλος παίζει, μπαμπά. Δεν παίζω εγώ. Δεν ξέρω τι κάνατε οι δυο σας. Αλλά εγώ έχω γίνει ένα μπαλάκι ανάμεσά σας. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Σου ζητάω στήριξη. Και την είχες μέχρι σήμερα. Αλλά ως εδώ. Του ζητάς πάλι διαζύγιο, αλλά δεν θα στο δώσει. Θέλω να τον πιάσουμε και δύο μέχρι να δεχτεί. Αυτό θέλω από σένα. Και αν διαφωνώ, αν πιστεύω ότι δεν είναι η ώρα τώρα να χωρίσετε, βγες πρώτα και μετά θα συζητάτε. Δεν έχω να συζητήσω τίποτα με τον Ανδρέα. Θέλω διαζύγιο και θα το πάρω. Αν θες να τελειώσει αυτή τη σχέση, πρέπει να τη ζήσουμε ολοκληρωτικά. Το καταλαβαίνεις, Το έχεις σκεφτεί αυτό ποτέ? Εμένα με φοβίζει. Με φοβίζει. Φύγε, σε παρακαλώ, φύγε και μην έρθεις ούτε στο γάμο. Εμείς να τα λέμε εμείς.
τόσα χρόνια. Αν γυρίσω πίσω... Δεν υπάρχει λόγος. Είναι επώδυνο. Και δεν ωφελεί και σε τίποτα. Γιατί παντρεύεσαι? Τι έκανες, μωρέ? Τι πήγες και έκανες, να? Γιατί ρε Θωμά, τι έκαναν οι άλλοι βάρος μου, ξέχασες? Δηλαδή και εσύ έπρεπε να μπεις εκεί μέσα να τους ρίξεις δυναμίτη, να πούμε να τους ανατινάξεις όλους. Τι σου φταίγαν οι άλλοι, Μα το Χριστό δηλαδή σου μιλάω, έτσι μου έρχεται να... Ναι, χτύπαμε, μου αξίζει, χτύπαμε, σκότωμα θέλω. Άμα ρε σουρμπούιτσα, χτύπαμε, σκότωμα θέλω. Και τα έκανες και μουσκήμα με τον Νικόλα. Αυτό γιατί τον διώχνεις? Μωρέ, δεν τον διώχνω, μόνος του φεύγει, δεν το καταλαβαίνεις. Μα φεύγει, αυτό τον διώχνεις με την παλαβομάρα σου. Σ' αγαπάει ο βλάκας, το ξέρεις. Το ξέρω ρε Θωμά, το ξέρω. Το νιώθω, αλλά θέλω να τον προστατέψω, δεν θέλω να τον καταστρέψω. Μα άμα μένει μαζί σου θα τον ετρελάνεις. Άμα σηκωθεί να φύγει θα μαραζώσει. Να βλέπεις λοιπόν, μας έχεις πάρει όλους βάρ να μας εκτελείς κανονικά, στεγνά, έναν. Ήθελα να ξέρω πότε θα ησυχάσεις, πότε τελειώνει αυτό το πράγμα, Όταν θα μας έχεις όλους ξεκαλουπώσει, να πούμε, δηλαδή πότε θα είσαι ευχαριστημένη, να καταλάβω. Δεν είμαι καλή πάστα, Θωμά. Δεν είπα αυτό. Όχι, δεν είμαι εντάξει. Δεν είμαι καθόλου εντάξει. Θέλω και εσένα να σου πω κάποια πράγματα. Για μένα εσύ είσαι ο πατέρας μου. Εσύ με μεγάλωσες και έκανες και ό,τι καλύτερο μπορούσες. Και εγώ τι σου έκανα ρε Θωμά, τι σου έκανα? Είχα και σου κάψα το σπίτι, είναι δυνατόν, σου κάψα το σπίτι. Θέλω σκότωμα. Χαρδούλα μου τώρα, τι μου λες και εσύ, τι με... Πείτε, τι να σε κάνω, πες μου, τι να σε κάνω. Κοριτσάκι μου. Είμαι η ίδια η μάνα μου, Θωμά. Η ίδια η μάνα μου είναι. Αφήστε με να σου εξηγήσω. Δεν έχεις να μου εξηγήσεις τίποτα. Στο κρύψα γιατί σ' αγαπούσα. Μου το κρύψες γιατί δεν ήθελες να με χάσεις. Και τελικά με έχασες. Μαργαρίτα, σηκώ, φύγε, σε παρακαλώ. Γιατί δεν θες να μ' ακούσεις? Γιατί δεν μου μίλησες όταν έπρεπε. Σ' αγαπούσα. Πολύ. Και θα μπορούσα να δεχθώ ότι είσαι ένα παιδί. Φοβήθηκα πολύ να σου το πω. Ωραία. Σας βρίσκω και μαζί. Ευκαιρία να μου λύσετε μία απορία που έχω. Γιατί τον σκοτώσατε το Μάκη Τσαλίκη? Γιατί τον σκοτώσατε? Πήγε να με βιάσει. Δεν έφταιγα εγώ, με απειλούσα με ένα μαχαίρι. Αμήνθηκα με όλες μου τις δυνάμεις, τον πλήγωσα με το μαχαίρι του και μετά έτρεξα να ξεφύγω. Αυτή είναι η αλήθεια. Πίστεψε με. Αυτή είναι η δική σου πλευρά, Μαργαρίτα. Η κόρη σου άλλα υποστηρίζει. Η αλήθεια είναι αυτή που σου λέω. Εγώ το έζησα. Και τότε γιατί η ζωή μπλέκει και τον πατέρα μου μαζί? Τι λόγο έχει να το κάνει, για πείτε μου. Ρώτησέ την. Ο πατέρας σου δεν έχει καμία σχέση. Επιτέλους, γιατί δεν μπορείς να καταλάβεις μερικά πράγματα και να τα δεχθείς. Ωραία, συνέβησαν πολλά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είμαστε υπεύθυνοι εγώ και η Μαργαρίτα για όλα. Προφανώς η μητέρα μου ήξερε για τη σχέση σας, έτσι δεν είναι? Ναι ή όχι? Ακόμα κι έτσι. Αυτό δεν είναι λόγος για να αυτοκτονήσει κανείς. Κι εγώ λέω πως είναι. Να νιώθει τέτοια προδοσία από τον άντρα που αγάπησε. Να την παρατάει για αυτήν
Με το νέο του παράφορο έρωτα δηλαδή. Δεν είναι και λίγο. Όχι. Οι προσβολές έχουν και ένα όριο. Μέχρι πού θα φτάσεις? Έκανα λάθος που αγάπησα παράφορα τον πατέρα σου. Και εσύ, μπαμπά, για αυτό τον παράφορο έρωτα παράτησες τη μαμά. Ή μήπως σας ένωνε και τίποτε άλλο? Τι εννοείς το φόνο? Κανένας φόνος δεν μας ενώνει. Εγώ και ο πατέρας σου αγαπηθήκαμε πραγματικά. Η ζωή υποστηρίζει ότι σκοτώσατε τον πατέρα της, ότι δεν το λέω εγώ. Το κοριτσάκι αυτό μπορεί να λέει ό,τι θέλει. Αν είχε στοιχεία, ας πήγαιναν στην αστυνομία να τα καταγγείλει. Και μόνο που λες αυτό το επιχείρημα φανερώνει ότι είσαι ένοχος. Το κοριτσάκι μόλις είχε βγει από τη φυλακή. Αν πήγαινε να καταγγείλει εσένα, το λιγότερο που θα πάθαινε θα ήταν να την κλείσουμε μέσα στο νοσοκομείο. Τι δεν καταλαβαίνεις? Τι! Με βίασε με την απειλή ενός μαχαιριού στο λαιμό! Ήθελε να με σκοτώσει κι εγώ για να γλιτώσω τη ζωή μου. Το μόνο που μπορούσα να κάνω τον σκότωσα εγώ! Τι δεν καταλαβαίνεις, χαμότο! Καλά, σήμερα είναι το τελευταίο βράδυ της Ναταλίας, πριν το γάμο. Και εσείς δεν πήγατε? Δεν ήθελα να της πω τι έχει συμβεί. Καλύτερα μετά. Θα έρθεις στο γάμο, έτσι? Θα ήθελα πολύ να έρθω. Αλλά νομίζω θα βρεθώ σε δύσκολη θέση. Όλοι θα λένε αυτή είναι. Η Ναταλία θα στεναχωρηθεί πάρα πολύ άμα δεν έρθεις. Ειδικά άμα μάθει ποια είσαι στα αλήθεια. Σημασία έχει ότι εγώ θέλω να μείνουμε φίλες. Αυτό θα γίνει. Λοιπόν, στο γάμο θα έρθεις. Θα πάμε μαζί. Το αποφάσισα.
εσύ εδώ? Γιορτάζεις? Αύριο παντρεύομαι, Στέφανε, το καταλαβαίνεις? Τέλειωσαν όλα. Δεν θα κάνεις κάτι. Τι περιμένεις να κάνω? Εμπόδισέ με. Πάμε να φύγουμε οι δυο μας. Θα ήθελα να ξανασυζητήσουμε εκείνο το θέμα με το δεύτερο detective που έχεις βάλει. Εσύ πιστεύεις ακόμα ότι αυτός έκανε σωστά την έρευνά του, αλλά κάποιος τον απείλησε και μετά σου τα γύρισε? Ναι, είμαι σίγουρη. Ναταλία, ο Μάριος δεν σου φταίει σε τίποτα, Ο Μάριος είναι γλυκός, είναι τρυφερός, μ' αγαπάει. Από αύριο θα αλλάξουν όλα. Συγγνώμη. Ξέρεις, δεν έχει και πολύ νόημα να το λες τώρα. Με πόνεσε πολύ αυτή η γυναίκα, Κωνσταντίνε. Χθες το βράδυ την άκουσες? Την ώρα που την έστειλε στον τοίχο, την άκουσες καθόλου? Σε εκβιάσανε. Γι' αυτό τη μία μέρα είπες άλλα και την επόμενη τα πήρες πίσω. Κοίτα. Τόσα χρόνια εδώ έχουν δει πολλά τα μάτια μου. Και εγώ τι θέλω τη ζωή. Η Λίδα θεωρεί τη Μαργαρίτα υπεύθυνη για την αυτοκτονία της μητέρας της. Εγώ το κράτησα όσο μπορούσα. Δεν κατάλαβα τι μου στέλνει. Τι κράτησες δηλαδή? Μην με κάνεις, Πέτρο, να θυμάμαι πράγματα που θέλω να ξεχάσω. Θωμά, αύριο παντρεύω την κόρη μου. Και κοίτα που βρίσκομαι τώρα. Τι θες εσύ εδώ? Γεια. Γεια σας. Ήρθα να μιλήσουμε.